Αγαπητοί φίλοι, είμαι ο Γιώργος Τουργιάς, Διευθυντής στο Κίτιον Πλανητάριο και Αστεροσκοπείο στην Κύπρο. Είναι με μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ σήμερα, 16 Μαΐου 2025, να μοιραστώ μαζί σας πληροφορίες για την Παγκόσμια ημέρα του φωτός. Έχω διοριστεί από την UNESCO ως Εθνικός Συντονιστής για την Κύπρο για το Παγκόσμιο Έτος Φωτός το 2015 και έκτοτε ως Εθνικός Συντονιστής για την Παγκόσμια ημέρα του φωτός. Με πολύ ενθουσιασμό θέλω να σας ενημερώσω για ένα απίστευτο εύρος προγραμματισμένων εκδηλώσεων και δραστηριοτήτων ανά το παγκόσμιο και να σας προσκαλέσω να συμμετάσχετε σε αυτές. Ενώ σας μιλάω τώρα, γίνονται εκατοντάδες εκδηλώσεις κάθε είδους παγκοσμίως και αναμένουμε ότι θα μάθουμε και ακόμα περισσότερες τις επόμενες μέρες. Το θέμα της Παγκόσμιας ημέρας του φωτός 2025 είναι φως, καινοτομία, κοινωνία, αντανακλώντας έτσι τον κύριο ρόλο που παίζει το φως, οδηγώντας την επιστήμη και την τεχνολογία προς όφελος της κοινωνίας. Όπως αναφέρει η Γενική Διευθύντρια της UNESCO στο μήνυμα της για το 2025, το φως αγγίζει κάθε πτυχή των οδηγιών της UNESCO. Από την επιτάχυνση της ελεύθερης ροής της επιστήμης, τεχνολογίας και πληροφοριών, στην πρόθεση της πολιτιστικής ποικιλομορφίας και της προστασίας της πολιτιστικής κληρονομιάς, και όλες οι προσπάθειές μας υπηρετούν ένα και μόνο στόχο: να ενώσουμε τα κοινά αγαθά της επιστήμης, της εκπαίδευσης και του πολιτισμού για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Μπορείτε να επισκεφτείτε τον ιστότοπο της UNESCO www.lightday.org και να ενημερωθείτε για τις εκατοντάδες εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα σε όλο τον κόσμο. Επισκεφτείτε επίσης την ιστοσελίδα της Κύπρου www.astronomycyprus.eu για να βρείτε πληροφορίες που σχετίζονται με τους εορτασμούς και να ενημερωθείτε για την επίσημη εορταστική εκδήλωση που θα πραγματοποιηθεί στις 16 Μαΐου στις 8 η ώρα το βράδυ στο Κίτιον Πλανητάριο και Αστεροσκοπείο στο Κίτι. Η Διεθνής ημέρα του φωτός είναι μια μοναδική γιορτή που ενώνει πολλές διαφορετικές κοινότητες γύρω από ένα μόνο κοινό θέμα, το φως. Και αυτό αντικατοπτρίζεται στην ποικιλομορφία των δράσεων που γίνονται ανά το παγκόσμιο. Από μικρές εκδηλώσεις σε σχολεία μέχρι και συνέδρια με ζωντανή μετάδοση στο διαδίκτυο, ενημερώνοντας και αγγίζοντας φυσικά χιλιάδες ανθρώπους. Η Διεθνής ημέρα του φωτός είναι ένα παράδειγμα της προσέγγισης προς το κοινό και της επικοινωνίας και διάδοσης της επιστήμης σε παγκόσμια κλίμακα. Είμαστε πολύ ευγνώμονες σε όλους εκείνους που δείχνουν τη συνεχή αφοσίωση και υποστήριξή τους για την επίτευξη των στόχων της Παγκόσμιας ημέρας του φωτός. Και να θυμάστε ότι αν ενδιαφέρεστε να δημιουργήσετε τη δική σας εκδήλωση που σχετίζεται με τους εορτασμούς της Παγκόσμιας ημέρας του φωτός, δεν χρειάζεται να πραγματοποιηθεί στις 16 Μαΐου. Σχετικές εκδηλώσεις μπορούν να γίνουν κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου και μπορούν να περιληφθούν στους εορτασμούς. Απλά μην ξεχάσετε να τις καταχωρήσετε αυτές τις εκδηλώσεις σας στον επίσημο ιστότοπο της UNESCO και να μπορείτε να ζητήσετε βοήθεια από τον Εθνικό Συντονιστή της χώρας μας, τον υποφαινόμενο. Σας ενθαρρύνουμε όλους να μας ακολουθήσετε και να αλληλεπιδράτε με τα κανάλια μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης χρησιμοποιώντας το hashtag LightDay2025, και για εκδηλώσεις στην Κύπρο μπορείτε επίσης να χρησιμοποιείτε το hashtag KPOCyprus για το Instagram και το @Gideon Planetarium Observatory για το Facebook. Υπενθυμίζω ότι η επίσημη εορταστική εκδήλωση Κύπρου θα διεξαχθεί Παρασκευή 16 Μαΐου στις 8 το βράδυ στο Κίτιον Πλανητάριο Αστεροσκοπείο. Θα γίνει ένα καλωσόρισμα από τον Εθνικό Συντονιστή της Κύπρου για την Παγκόσμια ημέρα του φωτός της UNESCO, τον υποφαινόμενο, στο Κίτιον Πλανητάριο και Αστεροσκοπείο, και θα ακολουθήσει παρουσίαση σχετικά με την παγκόσμια πρωτοβουλία για τη συνέχιση εκτίμησης του φωτός και τον ρόλο που παίζει στη ζωή μας. Επίσης θα παρουσιάσουμε και θα μιλήσουμε για τεχνολογίες που βασίζονται στο φως και θα δώσουμε κάποια παραδείγματα. Θα γίνει επίσης
σημαντική ενημέρωση για τη φωτορύπανση, για τη σωστή χρήση του φωτός και των τεχνολογιών που βασίζονται στο φως και τις επιπτώσεις της φωτορύπανσης στον πλανήτη και τους τρόπους προστασίας του νυχτερινού ουρανού. Θα κλείσει η εκδήλωση με παρατηρήσεις του πλανήτη Άρη με τηλεσκόπιο από το Κινέζικο Αστροσκοπείο. Θα σας περιμένουμε. Ευχαριστώ.